Μέσα σε 12 λέξεις, η Μαρία με εξαπάτησε, η αλήθεια που κανείς δεν περίμενε. Γεια σας, με λένε Ελένη, είμαι 32 χρονών. Ζω σε ένα μικρό χωριό της Πελοποννήσου, στην Καρύτενα, και εργάζομαι ως αρχιτέκτονας. Πάντα ήμουν οργανωμένη με τη ζωή μου, τα σχέδιά μου και ακόμα και με τα συναισθήματά μου. Μου άρεσε να έχω τον έλεγχο, να ξέρω πάντα που πατάω. Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι κάτι τόσο απλό, όπως η αγορά ενός αυτοκινήτου, θα μπορούσε να ταράξει τόσο πολύ το εσωτερικό μου. Όλα ξεκίνησαν εκείνη την ημέρα που πήγα να αγοράσω ένα αυτοκίνητο, ένα πρακτικό πρόβλημα που ήθελα απλώς να λύσω γρήγορα. Ήμουν φορτωμένη με προθεσμίες, σχέδια και λογαριασμούς στο μυαλό μου. Μπήκα στη αντιπροσωπεία αυτοκινήτων στον πύργο με μια βιαστική διάθεση, αλλά τότε εμφανίστηκε ο Νίκος. Ήταν ένας νεαρός άντρας, με ευγένεια που ξεχώριζε, πρόσεχε κάθε λέξη και το πιο σημαντικό, με κοίταζε στα μάτια όταν μιλούσε. Στην αρχή νόμιζα πως απλώς έκανε την εκπαίδευσή του, όμως με την ηρεμία και την προσοχή που μου έδειξε, ένιωσα ότι με άκουγε πραγματικά. Έφυγα από εκεί κρατώντας στα χέρια μου προσφορές και μια παράξενη αίσθηση ότι με είχαν δει. Όχι σαν να ήθελαν κάτι από μένα, ούτε σαν να με είχαν θαυμάσει, αλλά σαν να είχαν προσέξει κάτι βαθύτερο. Επέστρεψα στο σπίτι σκεπτόμενη το αυτοκίνητο, αλλά αυτό που με ακολουθούσε ήταν κάτι άλλο, κάτι πιο λεπτό, αλλά επίμονο. Ίσως ήταν ο απλός τρόπος που ο Νίκος μιλούσε ή η προσεκτική του στάση να μην με πιέσει. Προσπάθησα να το αγνοήσω, όπως πάντα έκανα με τέτοια μικρά πράγματα. 2 μέρες αργότερα το κινητό μου χτύπησε με άγνωστο αριθμό. Σήκωσα. Ήταν εκείνος, με μια συγγνώμη πως είχε καλέσει κατά λάθος και ότι ήθελε να επικοινωνήσει με κάποιον άλλον. Γέλασε αμήχανα. Θα μπορούσα να κλείσω εκεί, αλλά δεν το έκανα. Μείναμε να μιλάμε για λίγα λεπτά που ένιωθαν πολύ πιο ελαφριά για να είναι τυχαία. Όταν έκλεισα, κοίταξα το κινητό μου σιωπηλή. Λίγο αργότερα ήρθε και δεύτερη κλήση, αυτή τη φορά χωρίς περιστροφές. Μου είπε ότι έπρεπε να είναι ειλικρινής, πως από την ημέρα που με είδε στην αντιπροσωπεία δεν μπορούσε να βγάλει το πρόσωπό μου από το μυαλό του. Ότι ήμουν όμορφη, αλλά όχι μόνο αυτό. Κάτι μέσα του είχε αναστατωθεί. Η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά και μισούσα τον εαυτό μου που το παραδεχόμουν. Όταν με κάλεσε να βγούμε το Σάββατο, δίστασα. Σκέφτηκα τη διαφορά ηλικίας, τον κίνδυνο, εμένα. Αλλά σκέφτηκα και το κενό που με συντρόφευε εδώ και καιρό. Δέχτηκα. Και τη στιγμή που έκλεισα το τηλέφωνο, ένιωσα ότι κάτι μικρό που δεν το είχα προσέξει ακόμα, ήδη είχε γίνει μεγάλο μέσα μου. Το Σάββατο ήρθε πιο γρήγορα από ό,τι περίμενα. Ξύπνησα νιώθοντας μια ασυνήθιστη ανησυχία που δεν μπορούσα να εξηγήσω. Προσπάθησα να κρατήσω την ψυχραιμία μου και να συμπεριφερθώ φυσιολογικά, αλλά μέσα μου υπήρχε μια ένταση που με έκανε να αναρωτιέμαι τι ακριβώς περίμενα από εκείνο το ραντεβού. Ένιωθα σαν να είχα ανοίξει ένα παράθυρο σε κάτι νέο και άγνωστο και ταυτόχρονα φοβόμουν το τι θα μπορούσε να έρθει. Έκανα μια προσεκτική επιλογή στα ρούχα μου. Δεν ήθελα να εντυπωσιάσω κανέναν, αλλά ήθελα να νιώσω άνετα και ασφαλής μέσα σε αυτό που φόραγα. Τελικά διάλεξα ένα απλό φόρεμα, μαύρο, που αγκάλιαζε τη μέση μου χωρίς να είναι προκλητικό. Τα παπούτσια μου ήταν ένα ζευγάρι χαμηλά πέδιλα, κομψά αλλά πρακτικά. Και φορούσα ένα λεπτό ασημένιο περιδέρεο που είχα κληρονομήσει από τη γιαγιά μου. Ήθελα να κρατήσω μια ισορροπία. Θέλησα να είμαι όμορφη, αλλά όχι επιτηδευμένη. Όταν έφτασε ο Νίκος, με εξέπληξε το γεγονός ότι ήταν στην ώρα του. Δεν υπήρχαν αμήχανες καθυστερήσεις ή δικαιολογίες, ούτε υπερβολικές προσπάθειες για να εντυπωσιάσει. Μπήκε στο αυτοκίνητο με ένα απλό, ειλικρινές χαμόγελο που δεν απαιτούσε οικειότητα, αλλά την πρόσφερε με φυσικότητα. Καθ' όλη τη διάρκεια της διαδρομής, μιλήσαμε για τα καθημερινά μας, για τη δουλειά μας, τα μικρά όνειρα που κουβαλάμε και τις συνήθειες που μας κάνουν να νιώθουμε ζωντανοί. Ήταν περίεργο αλλά ευχάριστο το γεγονός ότι υπήρχαν και στιγμές σιωπής ανάμεσά μας. Δεν ένιωθα την πίεση να γεμίσω τον χώρο με λόγια, ούτε εκείνος φαινόταν να αναζητά κάτι περισσότερο από την απλή παρουσία. Ήταν σαν να μοιραζόμασταν μια αόρατη κατανόηση, μια ήσυχη συντροφιά που δεν χρειαζόταν διακοπές. Στο εστιατόριο ένιωσα πως ο Νίκος παρατηρούσε προσεκτικά κάθε μου κίνηση, όχι το σώμα μου, αλλά τις αντιδράσεις μου, τον τρόπο που άλλαζε ο τόνος της φωνής μου, το πότε απέφευγα να συναντήσω το βλέμμα του.
Κάποια στιγμή γέλασε με κάτι που είπα, αλλά όχι απλώς για να γελάσει. Ήταν σαν να είχε βρει κάτι σημαντικό σε αυτά τα λόγια, κάτι που με έκανε να νιώσω γυμνή από συνήθεια και να χάσω λίγο τον έλεγχο. Δεν είχα συνηθίσει να είμαι τόσο ανοιχτή, τόσο εκτεθειμένη σε κάποιον που μόλις γνώριζα. Εκείνη η αίσθηση ήταν και τρομακτική και γλυκιά ταυτόχρονα. Κάτι μέσα μου άρχισε να αλλάζει, χωρίς να μπορώ να το σταματήσω. Η βραδιά μόλις είχε ξεκινήσει, αλλά εγώ ήδη ήξερα πως τίποτα δεν θα ήταν πια το ίδιο. Καθώς το δείπνο προχωρούσε, η ατμόσφαιρα ανάμεσά μας γινόταν όλο και πιο πυκνή, γεμάτη από εκείνη την αδιόρατη ένταση που σε καθυλώνει χωρίς να ξέρεις ακριβώς το γιατί. Η διαφορά ηλικίας μας, που τόσο είχα σκεφτεί πριν από λίγες μέρες, πέρασε ξανά από το μυαλό μου. Δεν ήθελα να την επιτρέψω να γίνει εμπόδιο, αλλά η σκέψη της πάντα επέστρεφε, σαν μια σκιερή υπενθύμηση. Ο Νίκος όμως δεν ήταν ποτέ ανταγωνιστικός ή επίμονος. Δεν προσπαθούσε να αποδείξει κάτι σε μένα ή στον εαυτό του. Ήταν απλά ο εαυτός του, ήρεμος και αληθινός, και αυτό με μπέρδευε ακόμα περισσότερο. Δεν ήξερα αν μου προκαλούσε σύγχυση η απλότητά του, ή το γεγονός ότι εγώ, που πάντα ήμουν προσεκτική και συγκρατημένη, άφηνα τα τείχη μου να πέσουν τόσο γρήγορα. Σε μία στιγμή, καθώς μιλούσε για τα απλά σχέδιά του για το μέλλον, ένιωσα τα δάχτυλά του να αγγίζουν απαλά το χέρι μου. Ήταν ένα στιγμιαίο, σχεδόν ανεπαίσθητο άγγιγμα, αλλά εγώ το ένιωσα βαθιά μέσα μου. Δεν ήμουν σίγουρη αν ήταν η δική μου καρδιά που χτυπούσε πιο γρήγορα ή αν εκείνος είχε καταλάβει κάτι που εγώ δεν ήμουν έτοιμη να παραδεχτώ. Σκεφτόμουν τα δικά μου σχέδια, το σπίτι που είχα χτίσει μόνη μου στο χωριό, τις επιλογές που είχα κάνει ώστε να μην εξαρτώμαι από κανέναν. Και για πρώτη φορά δεν ένιωσα φόβο να μοιραστώ αυτόν το χώρο με κάποιον άλλον. Το αντίθετο, ένιωσα μια περίεργη περιέργεια και μια διάθεση να ανοίξω ένα μικρό παράθυρο στην καρδιά μου. Όταν με επέστρεψε σπίτι, δεν προσπάθησε να παραβιάσει κανένα όριο. Μόνο μου είπε πως του άρεσε η βραδιά και πως ήθελε να με ξαναδεί. Τον κοίταξα καθώς έφευγε, ένιωθα να κυλάει μέσα μου κάτι που δεν μπορούσα να περιγράψω ακριβώς. Κλείνοντας την πόρτα πίσω μου, ακούμπησα την πλάτη μου σε αυτήν και πήρα μια βαθιά ανάσα. Ένιωθα πως κάτι μέσα μου είχε αρχίσει να μεταμορφώνεται. Δεν ήξερα ακόμα πού θα με οδηγούσε αυτή η αλλαγή, αλλά ήξερα πως δεν θα ήταν επιφανειακή. Κάτι είχε ξυπνήσει μέσα μου και δεν ήθελα πια να το αγνοήσω. Με ένα αίσθημα που ήταν ταυτόχρονα γλυκό και τρομακτικό, άρχισα να καταλαβαίνω πως αυτή η νύχτα θα ήταν η αρχή μιας νέας πορείας στη ζωή μου. Όταν την επόμενη μέρα πήρα την απόφαση να καλέσω τον Νίκο να μπει στο σπίτι μου, ένιωσα πως η νύχτα είχε ήδη πάρει μια πορεία που δεν μπορούσα να σταματήσω. Το σπίτι μου, αυτή η μικρή γωνιά στο χωριό της Καρύτενας, που πάντα είχα θεωρήσει ως καταφύγιο και προσωπικό μου βασίλειο, ξαφνικά απέκτησε μια νέα διάσταση. Κάθε γωνιά του, κάθε μικρή λεπτομέρεια, φαινόταν να αποκτά νόημα μέσα από το βλέμμα του. Εκείνος μπήκε με προσοχή, σαν να ήξερε πως δεν ήταν απλώς ένας επισκέπτης, αλλά κάποιος που είχε μπροστά του κάτι πιο ευαίσθητο και σημαντικό. Όταν έκλεισα την πόρτα, ένιωσα το βλέμμα του να μένει λίγο παραπάνω επάνω μου, και αυτή τη φορά δεν ήθελα να γυρίσω το κεφάλι μακριά. Ήταν η πρώτη φορά που δεν ήθελα να ξεφύγω από αυτή τη ματιά. Καθίσαμε στον καναπέ, τόσο κοντά που η απόσταση ανάμεσά μας ήταν σχεδόν ανύπαρκτη. Η ατμόσφαιρα γέμισε σιωπή, αλλά ήταν μια σιωπή γεμάτη νόημα και δυνατή παρουσία. Δεν χρειαζόταν να μιλήσουμε για να καταλάβουμε τι συνέβαινε. Κάθε λεπτό που περνούσε, η ένταση ανάμεσά μας μεγάλωνε, φορτισμένη με υποσχέσεις και απρόβλεπτα συναισθήματα. Όταν εκείνος άγγιξε απαλά το πρόσωπό μου, ήταν σαν να ζήτησε άδεια χωρίς λόγια. Το άγγιγμά του ήταν προσεκτικό, σχεδόν ευγενικό, και παρόλο που προσπάθησα να κρατήσω τη λογική μου, το σώμα μου ανταποκρίθηκε πριν καν το συνειδητοποιήσω. Ένιωσα έναν κυματισμό που ξεχύθηκε μέσα μου, μια ανάμειξη φόβου και επιθυμίας που με έκανε να χάσω την ισορροπία μου. Σκέφτηκα να σταματήσω, να ανασάνω βαθιά και να επαναφέρω τον εαυτό μου στην πραγματικότητα, αλλά δεν το έκανα. Σε εκείνη τη στιγμή ήθελα να νιώσω, να αφήσω τα συναισθήματα να με πάρουν μαζί τους. Κάθε βήμα προς την επόμενη στιγμή, κάθε κίνηση που κάναμε ήταν προσεκτικά επιλεγμένη, χωρίς βιασύνη, χωρίς πίεση. Ανεβήκαμε μαζί στον 4ο όροφο της πολυκατοικίας μου, με βήματα αργά αλλά αποφασιστικά. Κάθε λεπτή επαφή ανάμεσα μας ξύπναγε κάτι που περίμενα χρόνια να ξυπνήσει. Δεν υπήρχε βιασύνη, μόνο μια βαθιά παρουσία, μια σιωπηρή πρόσκληση που αποδέχτηκα με όλη μου την καρδιά.
Στον τέταρτο, τα φώτα ήταν απαλά και δημιουργούσαν σκιές που λες και φύλαγαν μυστικά. Όταν του επέτρεψα να με αγκαλιάσει, ένιωσα το σώμα μου να χαλαρώνει με έναν τρόπο που είχα ξεχάσει. Τα χέρια του, τα χάδια του, τα ψιθυριστά λόγια του, όλα συνέβαιναν σε έναν ρυθμό που δεν απαιτούσε τίποτα, μόνο παρουσία και αλήθεια. Δεν ήταν απλώς η επιθυμία που ένιωθα, ήταν κάτι πιο βαθύ, ήταν η σύνδεση, η αίσθηση του να είμαι ολοκληρωμένη εκεί, μαζί του, και καθώς άφηνα τον εαυτό μου να παρασυρθεί, κατάλαβα πόσο πολύ είχα υποτιμήσει αυτό το ραντεβού από την αρχή. Η Μαρία με εξαπάτησε, ναι. Πίστεψα πως δεν θα τα κατάφερνε, αλλά εκείνος ήταν παρόν, προσεκτικός, με διάβαζε σε λεπτομέρειες που ούτε εγώ η ίδια παρατηρούσα. Και αυτό με διαπέρασε βαθιά. Ξαπλωμένη μετά, κοιτώντας το ταβάνι, συνειδητοποίησα πως μερικές εμπειρίες δεν έρχονται για να μείνουν για πάντα, αλλά για να αφήσουν σημάδια. Ο Νίκος δεν άλλαξε τη ζωή μου ολοκληρωτικά, αλλά άλλαξε κάτι μέσα μου. Μου θύμισε πως το να νιώθεις δεν είναι αδυναμία, είναι θάρρος, και μερικές φορές αυτό που φαίνεται μικρό μπαίνει μέσα μας μεγάλο, πολύ μεγάλο. Η νύχτα εκείνη είχε αφήσει μέσα μου ένα αχνό, αλλά έντονο σημάδι που δεν μπορούσα να αγνοήσω. Ήξερα πως το ραντεβού με τον Νίκο δεν ήταν απλά μια τυχαία στιγμή, αλλά κάτι που θα καθόριζε τον τρόπο που ένιωθα και σκέφτομαι πια για μένα και για τους άλλους. Ωστόσο, ακόμα και καθώς προσπαθούσα να βάλω τα πράγματα σε μια σειρά, το μυαλό μου γέμιζε με ερωτήματα και αμφιβολίες που δεν ήθελα να παραδεχτώ. Μου ήταν δύσκολο να πιστέψω ότι μια τόσο μικρή πράξη, ένα απλό ραντεβού, μπορούσε να αναστατώσει όλη μου την ισορροπία. Σκεφτόμουν την απόσταση ανάμεσα μας, όχι μόνο σε ηλικία, αλλά και σε εμπειρίες, σε τρόπους ζωής. Πώς μπορούσαν αυτά τα δύο να συνυπάρξουν, χωρίς να προκαλέσουν σύγκρουση. Κι όμως, εκείνος δεν έμοιαζε να θέλει να αλλάξει τίποτα, ούτε να με πιέσει να αλλάξω εγώ. Ένιωθα πως η παρουσία του ήταν σαν ένας ήρεμος άνεμος που καθάριζε αργά τα σύννεφα από το μυαλό μου. Καθώς περνούσαν οι μέρες, αναρωτιόμουν αν αυτή η σχέση είχε μέλλον ή αν ήταν απλά μία παροδική φλόγα που θα έσβηνε γρήγορα. Ήμουν απρόθυμη να το παραδεχτώ, αλλά μέσα μου άρχιζα να ελπίζω. Μετά από εκείνη τη βραδιά, οι σκέψεις μου γύριζαν συνεχώς στον Νίκο. Θυμόμουν το βλέμμα του, τη φωνή του, το άγγιγμά του που με είχε αναστατώσει τόσο. Ήταν σαν να είχε ανοίξει μία πόρτα μέσα μου που είχα κλειδώσει καιρό πριν, και τώρα δεν ήθελα να την κλείσω ξανά. Όμως, παρά τη γλυκιά ζεστασιά που ένιωθα, υπήρχε πάντα μέσα μου μία φωνή που με προειδοποιούσε να προσέχω. Υπήρχαν σημάδια που δεν μπορούσα να αγνοήσω, μικρές λεπτομέρειες που φαινόταν να κρύβουν κάτι περισσότερο από αυτά που έβλεπα στην επιφάνεια. Και όσο κι αν ήθελα να τα παραβλέψω, ήξερα πως κάποια στιγμή θα έπρεπε να τα αντιμετωπίσω. Κάθε βράδυ πριν κοιμηθώ, αναρωτιόμουν αν αυτό που ζούσα ήταν μια ευκαιρία για να ξαναβρω τον εαυτό μου ή μια παγίδα που θα με έφερνε σε δύσκολη θέση. Το μυαλό μου έπαιζε σενάρια που άλλοτε ήταν γεμάτα ελπίδα και άλλοτε γεμάτα φόβο. Κι όμως μέσα σε αυτόν τον κικαιώνα συναισθημάτων ένιωθα πως για πρώτη φορά μετά καιρό ήμουν ζωντανή. Δεν μπορούσα να φανταστώ πώς θα εξελισσόταν η ιστορία μας, αλλά ήμουν έτοιμη να τη ζήσω, όποιο κι αν ήταν το τέλος της. Και τότε μία νέα κλήση στο κινητό μου άλλαξε τα πάντα. Η κλήση που δέχτηκα εκείνο το βράδυ ήταν από έναν άγνωστο αριθμό και κάτι μέσα μου με έκανε να σηκώσω το ακουστικό αμέσως, παρά την κούραση που ένιωθα. Η φωνή που άκουσα στην άλλη άκρη ήταν τόσο απρόσμενη όσο και σοκαριστική. Ήταν η Μαρία, μια παλιά μου φίλη από τα χρόνια του πανεπιστημίου που είχα να ακούσω πολλά χρόνια. «Ελένη», είπε με έναν τόνο που δεν ήξερα πώς να ερμηνεύσω, «πρέπει να σου πω κάτι που δεν ήθελα να μάθεις έτσι, αλλά δεν μπορώ να κρατηθώ άλλο». Η φωνή της ήταν γεμάτη ένταση και φόβο, σαν να κουβαλούσε ένα μυστικό που την βαραίνει. Καθώς άκουγα, η καρδιά μου άρχισε να χτυπάει πιο γρήγορα. Η Μαρία μου αποκάλυψε ότι είχε δει τον Νίκο πριν λίγες μέρες, σε μια γειτονική πόλη, σε παρέα με ανθρώπους που δεν μου έμοιαζαν καθόλου φιλικοί ή αξιόπιστοι. Μου είπε πως υπήρχαν φήμες, πως ο Νίκος εμπλεκόταν σε κάποιες σκοτεινές υποθέσεις, κάτι που με άφησε άφωνη και γεμάτη αμφιβολίες. Ήθελα να πιστέψω πως ήταν μια παρεξήγηση, πως η Μαρία είχε παρανοήσει ή υπερβάλει. Αλλά οι λέξεις της είχαν ήδη σπείρει μέσα μου έναν σπόρο αμφιβολίας που δεν μπορούσα πια να αγνοήσω. Το μυαλό μου γέμισε σκέψεις και ερωτήματα. Ποιος ήταν πραγματικά ο Νίκος? Πόσο καλά τον γνώριζα? Και πόσο έτοιμη ήμουν να αντιμετωπίσω την αλήθεια,
όποια κι αν ήταν αυτή. Ένιωσα τον εαυτό μου να χάνει την ισορροπία του, σαν να περπατούσα σε σκηνή πάνω από μια βαθιά χαράδρα. Ήξερα πως έπρεπε να μάθω περισσότερα, να δω τα πράγματα με τα δικά μου μάτια, αλλά ταυτόχρονα φοβόμουν τι θα ανακάλυπτα. Η νύχτα κυλούσε αργά και εγώ καθόμουν μόνη στο σκοτεινό σαλόνι μου, αναλογιζόμενη τις επιλογές μου. Θα έπρεπε να εμπιστευτώ τη Μαρία ή να δώσω μια ευκαιρία στον Νίκο. Η καρδιά μου ήθελε να πιστέψει σε εκείνον, αλλά το μυαλό μου απαιτούσε αποδείξεις. Και καθώς οι σκέψεις μου έτρεχαν σαν ανεξέλεγκτα κύματα, μια νέα αίσθηση φόβου και αγωνίας με κατέλαβε. Ήξερα πως από εδώ και πέρα τίποτα δεν θα ήταν όπως πριν. Η ζωή μου είχε μπει σε μια δίνη που δεν μπορούσα να προβλέψω και η αλήθεια κρυβόταν κάπου στο σκοτάδι, έτοιμη να αποκαλυφθεί. Η επόμενη μέρα ξημέρωσε με έναν αέρα βαρύ και απειλητικό, σαν να προμήνυε ότι τίποτα δεν θα ήταν πια το ίδιο. Το μυαλό μου ήταν σε αναταραχή, προσπαθούσα να επεξεργαστώ όσα μου είχε πει η Μαρία και να συνθέσω ένα νόημα ανάμεσα στο φως και το σκοτάδι. Είχα αποφασίσει πως θα έπρεπε να αντιμετωπίσω την πραγματικότητα με τα δικά μου μάτια, όσο δύσκολη κι αν ήταν. Πήρα το αυτοκίνητό μου και κατευθύνθηκα προς το σημείο όπου, σύμφωνα με τις πληροφορίες που είχα, θα μπορούσα να συναντήσω τον Νίκο ή κάποιους από τους ανθρώπους που τον συνόδευαν. Ήταν μια παλιά καφετέρια στο κέντρο της Καλαμάτας, ένα μέρος που δεν είχα επισκεφτεί ποτέ ξανά, αλλά που τώρα φαινόταν να κρύβει μυστικά και σκοτεινές υποθέσεις. Μπαίνοντας στο μαγαζί, η ατμόσφαιρα ήταν βαριά, με τους θαμώνες να ανταλλάσσουν κρυφές ματιές και ψιθύρους. Κοίταξα γύρω μου και τον είδα. Ο Νίκος καθόταν σε μια γωνία, περιτριγυρισμένος από άντρες που δεν μου έδιναν καθόλου ασφάλεια. Τα πρόσωπά τους ήταν σκληρά, τα βλέμματά τους παγωμένα και η παρουσία τους με έκανε να νιώσω ένα σφίξιμο στο στήθος. Προσπάθησα να κρατήσω την ψυχραιμία μου καθώς πλησίαζα. Ήθελα να τον ρωτήσω για όλα όσα είχε ακούσει, να του δώσω την ευκαιρία να εξηγήσει. Όμως, πριν προλάβω να πω οτιδήποτε, η συζήτηση ανάμεσα στους άντρες γύρω του έγινε πιο έντονη και ένιωσα πως κάτι επικίνδυνο κρυβόταν πίσω από τα λόγια τους. Η καρδιά μου χτυπούσε σαν τρελή και ήξερα πως μπορούσα να φύγω εκείνη τη στιγμή, να κλείσω την πόρτα σε αυτό το σκοτεινό κομμάτι της ζωής μου. Αλλά κάτι μέσα μου με κράτησε εκεί, σαν να ήθελα να δω όλη την αλήθεια, ακόμη κι αν αυτή με πλήγωνε βαθιά. Καθώς στεκόμουν εκεί, έτοιμη να αντιμετωπίσω ό,τι κι αν ερχόταν, ένιωσα το βλέμμα του Νίκου να συναντά το δικό μου. Τα μάτια του ήταν γεμάτα ένταση, αλλά και κάτι που δεν μπορούσα να ερμηνεύσω. Ήταν φόβος, ενοχή ή ίσως μία κρυφή πρόσκληση. Και τότε, χωρίς καμία προειδοποίηση, ένας από τους άντρες σηκώθηκε και πλησίασε προς το μέρος μου. Ο χρόνος σταμάτησε και ένιωσα πως η νύχτα είχε μόλις αρχίσει να ξεδιπλώνει το πιο σκοτεινό της κεφάλαιο. Η ατμόσφαιρα στην καφετέρια έγινε ξαφνικά αποπνικτική, σαν να είχε παγώσει ο αέρας μέσα στο δωμάτιο. Ο άντρας που σηκώθηκε ήταν ψηλός, με πρόσωπο σκληρό και μάτια που δεν άφηναν περιθώρια για αμφιβολία. Ήταν από εκείνους που δεν φοβούνται να δείξουν την απειλή τους με κάθε τους κίνηση. Καθώς πλησίαζε, ένιωσα τα πόδια μου να βαραίνουν, αλλά το μυαλό μου, παρά τον φόβο, παρέμενε ξύπνιο και αποφασισμένο. «Τι κάνεις εδώ?» ρώτησε με μια φωνή που έσταζε απειλή και υπονόμευε κάθε ίχνος ασφάλειας που είχα προσπαθήσει να κρατήσω. Το βλέμμα του δεν έφυγε ούτε στιγμή από το πρόσωπό μου, σαν να ήθελε να διαβάσει κάθε σκέψη μου. Ο Νίκος σηκώθηκε αργά, με μια κίνηση που έμοιαζε να προσπαθεί να με προστατεύσει, αλλά και να διατηρήσει τον έλεγχο της κατάστασης. «Άφησε την ήσυχη», είπε με μια ψυχρή αλλά σταθερή φωνή. «Δεν είναι μέρος αυτού». Η ένταση κορυφώθηκε και ένιωσα να παγώνει η ανάσα μου. Δεν ήξερα τι θα ακολουθούσε, αν θα υπήρχε βία ή αν κάποιος θα έκανε το επόμενο βήμα προς την καταστροφή. Ήταν σαν να βρισκόμουν σε μια ταινία που όλο και περισσότερο απομακρυνόταν από την πραγματικότητα που ήξερα. Ξαφνικά, ο άντρας που με πλησίαζε γύρισε το κεφάλι του προς τον Νίκο και του μίλησε με μια φωνή γεμάτη ηρωνία και απειλή. «Ξέρεις πολύ καλά πώς λειτουργούν αυτά εδώ, Νίκο. Δεν μπορείς να παίζεις με δύο ζωές ταυτόχρονα». Τα λόγια αυτά έπεσαν σαν κεραυνός μέσα μου και κατάλαβα πως υπήρχε κάτι πολύ βαθύτερο και πιο επικίνδυνο πίσω από αυτό που είχα φανταστεί μέχρι τώρα. Ο Νίκος δεν ήταν μόνο ένας απλός άνθρωπος που γνώρισα τυχαία, ήταν μπλεγμένος σε έναν κόσμο που εγώ δεν είχα ιδέα πώς να αντιμετωπίσω. Και τότε, πριν προλάβω να σκεφτώ τι να κάνω, ο Νίκος έκανε μια κίνηση που με έκανε να παγώσω. Πήρε το χέρι μου και με τράβηξε απαλά προς τα πίσω, ψιθυρίζοντας το αυτί μου με μια φωνή γεμάτη ένταση και υπόσχεση. «Πρέπει να φύγουμε τώρα. Δεν είναι ασφαλές εδώ».
Οι στιγμές που ακολούθησαν ήταν σαν να τρέχουν σε αργή κίνηση. Ήξερα πως η ζωή μου είχε αλλάξει για πάντα και πως το ταξίδι που ξεκίνησε τόσο απλά τώρα με οδηγούσε σε μονοπάτια που δεν είχα φανταστεί ποτέ. Η φυγή μας από την καφετέρια ήταν σαν να τρέχουμε μέσα σε έναν εφιάλτη που γινόταν όλο και πιο αληθινός με κάθε βήμα. Ο Νίκος κρατούσε σφιχτά το χέρι μου, οδηγώντας με ανάμεσα στα στενά δρομάκια της Καλαμάτας, όπου τα φώτα των παλιών λαμπτήρων έριχναν μαλακό, κιτρινοπό φως πάνω στα πεζοδρόμια. Η καρδιά μου χτυπούσε σαν τρελή, όχι μόνο από τον φόβο, αλλά και από την ένταση που είχε φτάσει στο αποκορύφωμά της. Δεν υπήρχε χώρος για λογική ή ερωτήσεις. Όλα είχαν γίνει πιο περίπλοκα, πιο επικίνδυνα, και κάθε στιγμή φαινόταν να κρύβει ένα νέο μυστικό, μία νέα απειλή. Ο Νίκος δεν έμοιαζε πια απλός και ήρεμος. Ήταν ένας άνθρωπος που γνώριζε καλά το σκοτάδι που τον περιέβαλε, αλλά και τα όρια που δεν έπρεπε να περάσει. Καθώς τρέχαμε, ένιωθα το βλέμμα του να παρακολουθεί κάθε κίνηση γύρω μας, έτοιμος να αντιδράσει σε κάθε κίνδυνο. Ήταν σαν να με προστάτευε από έναν αόρατο εχθρό, αλλά ταυτόχρονα αυτή η προστασία με έκανε να νιώθω πιο ευάλωτη από ποτέ. Η ένταση του γεγονότος είχε φτάσει σε σημείο που δεν μπορούσα να αναπνεύσω ελεύθερα. Κάθε σκέψη μου ήταν μια αναταραχή, κάθε συναίσθημα μια θύελλα που ξεσπούσε μέσα μου. Ο φόβος, η περιέργεια, η επιθυμία και η αβεβαιότητα μπλέκονταν σε έναν ασταμάτητο χορό που δεν ήξερα πώς να σταματήσω. Παρά την τρομακτική κατάσταση, υπήρχε κάτι μέσα μου που δεν ήθελε να γυρίσει πίσω. Ήταν σαν να είχα ήδη βυθιστεί σε αυτό το σκοτεινό μονοπάτι και η επιστροφή δεν ήταν πια επιλογή. Ο Νίκος, με την παρουσία του, είχε γίνει ο φάρος μου μέσα στο χάος και παρόλο που δεν ήξερα τι μου επιφύλασε το μέλλον, ένιωθα πως μαζί μπορούσαμε να αντιμετωπίσουμε τα πάντα. Η νύχτα απλωνόταν γύρω μας, γεμάτη μυστήριο και απειλή, και εγώ ήξερα πως όσα συνέβαιναν δεν ήταν απλώς μια σειρά γεγονότων. Ήταν η αρχή μιας ιστορίας που θα άλλαζε για πάντα τη ζωή μου. Και καθώς οι σκιές μεγάλωναν, ένιωθα πως το πιο δύσκολο κομμάτι δεν είχε ακόμη έρθει. Η ένταση της νύχτας είχε φτάσει στο αποκορύφωμά της, σαν μια καταιγίδα που δεν ήθελε να κοπάσει. Καθώς περπατούσαμε μέσα στα σκοτεινά στενά της Καλαμάτας, η ανάσα μου γινόταν όλο και πιο βαριά και η καρδιά μου χτυπούσε σαν τύμπανο που προαναγγέλει κάτι τρομερό. Ο Νίκος κρατούσε το χέρι μου σφιχτά, σαν να ήθελε να μου μεταδώσει τη δύναμη που και εκείνος μάθαινε να κρατά ζωντανή μέσα του. Η ατμόσφαιρα γύρω μας ήταν φορτισμένη και κάθε σκιά φαινόταν να κρύβει μια απειλή που δεν μπορούσα να αγνοήσω. Κάθε ήχος, κάθε βήμα με έκανε να νιώθω πως η πραγματικότητα είχε γίνει μια παγίδα από την οποία δεν υπήρχε διαφυγή. Και τότε, ακριβώς τη στιγμή που νόμιζα πως τα πάντα είχαν αποκαλυφθεί, ήρθε η πιο αναπάντεχη ανατροπή. Ο Νίκος σταμάτησε ξαφνικά, γύρισε προς το μέρος μου με μάτια που έκαιγαν από αποφασιστικότητα, αλλά και από μια βαθιά θλίψη. «Ελένη», μου είπε, η φωνή του τρεμόπαιζε ελαφρά, «υπάρχει κάτι που πρέπει να ξέρεις. Κάτι που δεν σου είπα ποτέ, γιατί φοβόμουν τις συνέπειες, αλλά τώρα δεν μπορώ να κρατήσω άλλο κρυφό αυτό το μυστικό». Τα λόγια του εχμαλώτισαν την ανάσα μου. Ένιωθα πως η στιγμή που περίμενα και φοβόμουν ταυτόχρονα είχε φτάσει. Κάτι που θα άλλαζε όχι μόνο την ιστορία μας, αλλά και όλη μου τη ζωή. Η αλήθεια που θα ξετυλιγόταν μπροστά μου ήταν τόσο σκοτεινή και απρόβλεπτη, που ακόμα και τώρα, καθώς το σκέφτομαι, με κάνει να ανατριχιάζω. Και καθώς ο Νίκος άρχισε να μιλάει, εγώ ήξερα πως τίποτα δεν θα ήταν πια το ίδιο. Η ιστορία που ξεκίνησε με μια απλή αγορά αυτοκινήτου είχε μετατραπεί σε ένα παιχνίδι μυστηρίου, πάθους και κινδύνου. Το ταξίδι μας μόλις είχε αρχίσει και το μέλλον κρατούσε μια υπόσχεση που φοβόμουν αλλά και επιθυμούσα ταυτόχρονα. Η αλήθεια ήταν εκεί, κρυμμένη στα βάθη του σκοταδιού, έτοιμη να αναδυθεί και να αλλάξει τα πάντα. Κι εγώ η Ελένη ήμουν παγιδευμένη ανάμεσα στο φως και το σκοτάδι, έτοιμη να αντιμετωπίσω ό,τι κι αν έρθει.